παιδιά και σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι, το Trollface Quest Video Mix. Είναι σαν εκείνο το παιχνίδι που είχα παίξει το Rayman. Trollface Quest Video Mix. Για πάμε να παίξουμε. Να, είναι από την ίδια εταιρεία. Όχι, δεν πρέπει να κάνω αυτό. Level failed. Μήπως αχα, έπρεπε να τους σπαστώ και θα σπαστεί να φάνει το βλάκα. Επίσης next level, ένας κύβρος. Τι πρέπει να κάνω? Πολύ περίεργο αυτό. Ένας γιατρός. Δεν ξέρω τι είναι αυτός ο γιατρός ή ότι είναι. Όχι, δεν έπρεπε να κάνω αυτό. Start. Αχα, ήταν το κινητό μέσα. Αυτός τι κάνει, χέζει στο δρόμο. Είστε καλό. Όχι, failed. Τι στο καλό πρέπει να κάνω? Τι στο καλό να πάρει. Συγγνώμη, απλά είχα μιλήσει τον ήχο πριν. Τι στο καλό? Σταματά. Τι πρέπει να κάνω? Τι στο καλό? Τι στο καλό? Η Miley Cyrus. Όχι, πρέπει να κάνω κάτι. Όχι αυτό. Ο κομίτης. Μπράβο ρε Miley Cyrus. Αχα. Ο PewDiePie. Έτσι με ένα κατσαβίδι. Και το ξεβίδι στο μικρόφωνο. Ο PewDiePie γελάει. Α, δεν έπρεπε να κάνω αυτό. Όχι, πάλι πάτησα εδώ. Να πάρει.
Αχα, είχε ένα τέτοιο στο αυτί του. Στο καλό, για ένα τέτοιο στο αυτί του. What the fuck? Όχι. Στο κάλο. Περίμενε. Ότι αυτό, η μίξα του. Βάλε και τη μίξα. Α, έτσι του αρέσει με τη μίξα. Σλωμό. Όχι. Όχι, κάτι άλλο μην κάνω. Α, ναι. Δεν το... Μήπως πάλι έχει μίξα? Όχι. Στο καλό σου. Και όχι. Δεν ξέρω ρε παιδιά. Τι μπορεί να πρέπει να κάνει. Όχι. Κάθε άλλα 30 λεπτά δεν ξέρω. Όχι πάλι το πάτσα. Κάτι. Άπρα γελάει. What the fuck? Τι αυτό που λέει? Όχι. Α, μπορώ. Άλεξε σκουπίδια, έλα. Τι ωραία. Game complete. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Yes.